Αλλάζουμε θέμα, κυρίες και κύριοι. Πάμε σε ένα ιδιαίτερα ενδιαφέρον θέμα. Καλεσμένοι μας εδώ στο στούντιο ο κύριος Γιώργος Μπούστρας, αναπληρωτής καθηγητής Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου Κύπρου. Κύριε Μπούστρα, καλή σας ημέρα. Και ο δόκτωρ Γιάννης Γαλατάς, πάντα έχω πρόβλημα με τα ονόματα, ειδικός σε θέματα μεγάλων ατυχημάτων, μέλος μελετών ασφάλειας Ελληνικού Υπουργείου Δημόσιας Τάξης. Καλή σας μέρα, κύριε Γαλατά μου, και σε εσάς. Επιτρέψτε μου να ξεκινήσω από τον κύριο Μπούστρα, γιατί ένα μεγάλο project ευρωπαϊκό που έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον για την Κύπρο βρίσκεται σε εξέλιξη, ξεκινάει ένα project το οποίο θα με διορθώσετε αν κάνω λάθος, κύριε Μπούστρα, είναι για το σύστημα διαχείρισης κρίσεων για επιδημίες. Και όταν έχουμε τον έμπολα πρώτον πυλών και έχει δημιουργηθεί ένας παγκόσμιος πανικός, έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον για την Κύπρο. Σίγουρα. Καταρχάς, ευχαριστώ για την πρόσκληση και καλημέρα σας. Να ξεκινήσουμε να πούμε, για να καθησυχάσουμε τον κόσμο, να πούμε ότι ο έμπολα ήρθε και μας βρήκε. Δηλαδή, το project ξεκίνησε γενικά για να μπορέσουμε να προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε ένα χρηστικό ηλεκτρονικό σύστημα διαχείρισης κρίσεων σε μεγάλες νοσοκομιακές κρίσεις, δηλαδή σε μεγάλα συμβάντα, είτε επιδημίες, είτε ατυχήματα, είτε τέτοιου είδους γεγονότα. Και σε αυτό συμμετέχουν εταίροι, πανεπιστήμια, ερευνητικά κέντρα από το εξωτερικό, εταιρείες από την Κύπρο, από το εξωτερικό. Συμμετέχουν 11 εταιρείες από 8 ευρωπαϊκά κράτη. Λοιπόν, το έργο αυτό ξεκίνησε τον Μάιο του 2014, οπότε είναι ακόμα στην αρχή του και έχουμε την τιμή να φιλοξενούμε την πρώτη επίσημη συνάντηση των εταίρων, στην οποία θα πάμε και εμείς σε λίγο, τη δεύτερη ημέρα, και προσπαθούμε να δούμε πώς θα προχωρήσουμε πάνω σε αυτό. Το σημαντικό για το έργο είναι, γιατί πολλά έργα, ας πούμε, πληρώνονται, θα το πούμε, από την Ευρωπαϊκή Ένωση, το σημαντικό κομμάτι του συγκεκριμένου έργου είναι ότι δεν θα γίνει απλά μόνο το εργαλείο, το οποίο θα είναι ένα πραγματικό εργαλείο, όπως λέγατε πριν, για τη διαχείριση την οποία γίνεται για το ατύχημα. Θα υπάρχει ένα control room, να το πούμε έτσι, αλλά θα γίνει και προσομοίωση, θα χρησιμοποιηθούν και νοσοκομιακά συστήματα. Για την Κύπρο το ευχάριστο είναι καταρχάς ότι συμμετέχει το Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο Κύπρου μέσω του... Ο λόγος που συμμετέχουμε είναι γιατί έχουμε το Ερευνητικό Κέντρο για την Ασφάλεια και για τον Κίνδυνο και κοιτάμε αυτά τα θέματα. Δεν είμαστε ειδικοί στα θέματα ιατρικής, γι' αυτό έχουμε εδώ πέρα και το γιατρό μας. Βάλτε μια νοτελή, γιατί με πιέζει ο χρόνος και θέλω να ρωτήσω και τον κύριο Γαλατά να μου πει. Βεβαίως, απλά ήθελα να πω ότι το σημαντικό είναι ότι συμμετέχει και ως παρατηρητής και το Υπουργείο Υγείας. Οπότε όλα τα αποτελέσματα αυτά σίγουρα θα τα εισπράξει και το Υπουργείο μας. Κύριε Γαλατά μου, έχετε μια μεγάλη εμπειρία. Οι πληροφορίες μου λένε ότι ήσασταν στην ομάδα ασφάλειας των Ολυμπιακών Αγώνων του Σίδνεϊ, της Αθήνας. Η Κύπρος είναι έτοιμη να αντιμετωπίσει μια μεγάλη επιδημία, να το θέσω έτσι, γιατί αυτό είναι που μας ενδιαφέρει. Το project το ακούσαμε τι περίπου κάνετε, που φαίνεται με εξαιρετικό ενδιαφέρον να έχει. Άρα με την Κύπρο τα δεδομένα που έχετε στο νου σας, ποια είναι? Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου για την πρόσκληση. Εγώ ευχαριστώ. Όταν έχουμε να αντιμετωπίσουμε επιδημίες, ουσιαστικά ποτέ καμία χώρα σε κανένα μέρος του πλανήτη δεν μπορεί να χαρακτηριστεί ότι είναι 100% έτοιμο. Εκείνο που έχουμε υποχρέωση είναι να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν για μια καλύτερη προετοιμασία με βάση τα υπάρχοντα πρότυπα, τις διατάξεις από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας και άλλες ενότητες που ασχολούνται με θέματα παγκόσμιας υγείας. Να καθησυχάσω και εγώ τον κόσμο ότι ο έμπολα μπορεί να ακούγεται τρομακτικός, μπορεί να έχει μεγάλη θνητότητα, 1 στους 2 περίπου, αλλά απαιτεί και κακές συνθήκες υγιεινής, ένα κακό σύστημα διαχείρισης υγείας και όλα τα υπόλοιπα, τα οποία δυστυχώς εξακολουθούν και υπάρχουν ακόμα στις αφρικανικές χώρες. Στις ευρωπαϊκές χώρες και στον περισσότερο υπόλοιπο κόσμο νομίζω ότι είμαστε σε μια πολύ καλή κατάσταση. Δεν χρειάζεται πανικός εάν τηρήσουμε τα απλά μέτρα υγιεινής και προστασίας, ξεκινώντας από τους γιατρούς και τους νοσηλευτές και φτάνοντας μέχρι τον τελευταίο άντρα, γυναίκα, παιδί. Νομίζω ότι δεν θα έχουμε ιδιαίτερο πρόβλημα, αλλά βέβαια πάντοτε πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για το χειρότερο. Πόσο εύκολο είναι να στήσουμε ένα σύστημα διαχείρισης κρίσεων για επιδημίες? Τεχνικά το πρόβλημα δεν είναι πολύ μεγάλο. Το καλό με την Κύπρο είναι ότι είναι ένα μικρό μέρος με ένα λογικό αριθμό πληθυσμού, οπότε τα πράγματα είναι πολύ πιο εύκολα σε σύγκριση με μια χώρα των 50, 60, 70, 100 εκατομμυρίων. Απαιτείται σχεδιασμός, απαιτείται να λάβουμε υπόψη μας τι δυνατότητες έχουμε, ίσως και κάποια καινούργια πράγματα,
από πλευράς εξοπλισμού και από εκεί και μετά πολύ διάβασμα και πολλή άσκηση. Ειδικά όταν έχει να κάνει με μικρόβια επιδημίες και συγκεκριμένα με τον έμπολα, η άσκηση είναι κεφαλαιόδου σημασίας. Πρέπει να δίνουμε λεπτομέρειες στο παραμικρό. Παραδείγματος χάρη πώς βάζουμε και πώς βγάζουμε τα γάντια. Πρέπει να το κάνουμε χίλιες φορές. Είδαμε και περιστατικό με στολή ακόμα και μεταδόθηκε, έτσι, δηλαδή... Πάντοτε, όταν δεν τηρούνται οι τυποποιημένες οδηγίες επιχειρήσεων, είτε είναι στις ένοπλες δυνάμεις, είτε είναι στην υγεία, είτε είναι οπουδήποτε αλλού, πάντοτε έχουμε θύματα. Όταν ερευνήθηκαν αυτές οι περιπτώσεις με τις νοσοκόμες στο Ντάλλας, στην Ισπανία κτλ., κάπου υπήρχε ένα μικρό κενό και από εκεί μπήκε ο αόρατος ιός, έτσι, γιατί δεν είναι κάτι που βλέπουμε. Ακριβώς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή δουλειά να σας ευχηθώ και γρήγορα και καλά αποτελέσματα. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι.